Θυμάμαι ότι ήμουν 7 χρονών και πήγαινα Δευτέρα Δημοτικού. Μια μέρα που γύρισα από σχολείο δεν είχα καθόλου διάθεση. Δεν ήθελα ούτε να φάω ούτε να διαβάσω. Ο πατέρας μου φώναζε. Αγρίεψε, σηκώθηκε και με χτύπαγε αλίπητα με τη ζώνη. Το μόνο που θυμάμαι, με έσπρωξε στη γωνία του τραπεζιού, χτύπησα, έτρεχαν αίματα, έτρεμα και νόμιζα πως δεν θα τελειώσει ποτέ αυτό. Εκείνη την ημέρα αποφάσισα πως θα το έσκαγα από το σπίτι. Έτρωγα συχνά ξύλο. Μέχρι και η μαμά μου με έλεγε άχρηστο. Τη μέρα που το έσκασα, πήγα στο νοσοκομείο. Μου είπαν ότι έχω κατάγματα στο θώρακα και κακώσεις κρανίου. Τώρα όμως πέρασαν αυτά. Δεν επέστρεψα ποτέ στην οικογένειά μου. Τώρα έχω μια καινούρια οικογένεια, το χαμόγελο του παιδιού. Γεννήθηκα στη Ρουμανία. Τους γονείς μου δεν τους γνώρισα ποτέ. Με εγκατέλειψαν στο μεευτήριο. Πήγα σε ένα ίδρυμα και όταν ήμουν 2 χρονών με υιοθέτησε ένα ζευγάρι. Φοβόμουν πολύ. Η μαμά ήταν αυστηρή. Ο μπαμπάς δεν με αγαπούσε ιδιαίτερα. Μ' άφηνε μόνη μου για πολλές ώρες. Είχε τύχει και για μέρες. Όταν ήμουν 7, χώρισαν. Μήποτε έπρεπε να δουλέψω και δεν με άφηνε να πάω σχολείο. Με πήγε στα φανάρια να ζητάω χρήματα από τα σταματημένα αυτοκίνητα. Όταν δεν πήγαινα πολλά με χτυπούσε. Ποτέ δεν κατάλαβα πόσα χρήματα έπρεπε να τους πηγαίνω. Πριν 1 χρόνο με ξαναπιάσε η αστυνομία. Αυτή τη φορά για να με σώσει. Ο εισαγγελέας με στείλε στο χαμόγελο του παιδιού και τώρα έχω μια καινούργια οικογένεια. Κάποτε μέναμε όλοι μαζί. Η μαμά, ο μπαμπάς, εγώ και τα 2 μου αδέρφια. Ο μπαμπάς χτυπούσε τη μαμά συνέχεια. Η μαμά όμως μία μέρα μας κλείδωσε και έφυγε. Δεν ξέρω πόσες μέρες ήμασταν κλεισμένοι εκεί μέσα. Το ψυγείο ήταν άδειο, εγώ και ο αδερφός μου τρώγαμε φελιζόλ. Το μωρό έκλαιγε. Ευτυχώς για μας, οι γείτονες δεν ήταν τόσο αδιάφοροι. Γιατί μία μέρα άνοιξε η πόρτα και μπήκαν μέσα κάτι αστυνομικοί που μας πήγαν στο νοσοκομείο. Αργότερα μάθαμε ότι η μαμά ήταν σαν τον μπαμπά, αλκοολική. Έπαιρνε ψυχοφάρμακα. Τέτοια φάρμακα έδινε και στο μωρό για να κοιμάται και να φεύγει. Τώρα τα αδέρφια μου είναι σε ίδρυμα και εγώ στο χαμόγελο του παιδιού. Ελπίζω μία μέρα να ενωθούμε και να ξαναμείνουμε όλοι μαζί. Οι γονείς μου χώρισαν όταν ήμουν 3 ετών. Η μαμά μου έφυγε από το σπίτι και δεν ήρθε να με ξαναδεί ποτέ, αν και μέναμε στην ίδια πόλη. Εγώ έμενα με τον παππού και τη γιαγιά. Ο παππούς μου ήταν πολύ αυστηρός. Δεν με άφηνε να μιλάω με αγόρια ούτε να βγαίνω έξω. Το βράδυ ερχόταν και κοιμόταν μαζί μου. Εγώ προσπάθησα να μιλήσω στη γιαγιά, αλλά εκείνος μου έκλεινε το στόμα. Ο μπαμπάς ήταν χειρότερος. Χτυπούσε πιο δυνατά από τον παππού. Όταν ερχόταν στο σπίτι της γιαγιάς, με κλείδωνε στο δωμάτιο και μου έκανε πράγματα που σίγουρα δεν κάνουν οι μπαμπάδες. Ένα απόγευμα ήταν πολύ νευριασμένος. Δεν ξέρω γιατί. Άρχισε να με βαράει με πολύ μίσος. Έπεσα στο πάτωμα. Εκείνος άνοιξε την πόρτα και έφυγε. Νόμιζα πως θα με σκότωνε. Φοβήθηκα. Πήγα μόνη μου στο νοσοκομείο. Τους τα είπα όλα. Δεν ήθελα να με ξαναστείλουν πίσω. Τώρα, εδώ και 5 χρόνια, έχω ένα καινούριο σπίτι. Μια μεγάλη οικογένεια, το χαμόγελο του παιδιού.